Αυτά θα σας δείξω. Εδώ παιδιά δεν έχει ετοιμαστεί πολύ, αλλά... Γεια σας παιδιά, εδώ έχουμε το ξαναπολίδιο. Λοιπόν, έχουμε πάνω. Αυτός είναι ο φάρος μας εδώ. Ο νέος μας φάρος, εδώ πέρα το γυαλί παιδιά και η λάμπα. Είναι παύλα... Είναι φάρος παύλα με ελέγχου. Κέντρο ελέγχου. Ναι, βλέπει γενικά. Αλλά αυτό το σπίτι επίσης είναι το παιδί του ξάδερφου του Έριτ. Έχει 5 ξαδέρφια ο Έριτ, ξέρετε. Σας το έχω ξαναπεί αυτό. Παιδιά, φαίνεται το αεροδρόμιο από εδώ πάνω, δεν το πιστεύω. Πάμε. Περίμενε γιατί... Παιδιά, εδώ το παιδί του ξάδερφου του Έριτ που είναι 16 χρονών έχει ήδη δικό του σπίτι. Όπως βλέπετε εδώ, τεράστια τηλεόραση με τηλεορασάκια εδώ πέρα που παίζει PlayStation όλη μέρα. Ναι, το... Βγαίνω για λίγο για να κάνω ένα spoiler. Βγήκα. Πού είναι και ο Thread? Περιμένω το Thread, παιδιά. Παιδιά, είμαι εδώ πέρα. Να σας δείξω και τον πάνω όροφο. Εντάξει, παίζω PlayStation, ωραία. Και εγώ. Γρήγορα να πας γιατί σε λίγο φεύγει εδώ τώρα. Εδώ πέρα είναι ο πλούτος του. Εδώ πέρα είναι η κουζίνα. Πρέπει να προλάβω, παιδιά, το αεροδρόμιο έχει κι άλλο. Έπιασε και η βροχή. Ωραία, γαμώτο. Έχει κι άλλο πάνω, παιδιά. Αυτό, παιδιά, είναι σωλήνας. Μην ασχολείστε. Και γενικά, αγνοήστε το άλλο σπίτι δεν είναι κάτι. Συγγνώμη, παιδί ξάδερφε του Έριτ, 16χρονο. Εντάξει, τώρα που πάμε. Τρέχα! Σε τρέχει! Αρχίζει! Πού είναι ρε φίλε, πού είναι το αεροδρόμιο? Εκεί που... Αυτό το σπίτι είναι του ξάδερφου του Έριτ. Πού είναι το αεροδρόμιο ρε φίλε? Στη Κομμόπολη. Ρε γαμώτο, απ' την άλλη πάμε. Και παιδιά, τώρα πρέπει να προλάβω γρήγορα γιατί έχω 4,5 λεπτά. 3 έγιναν. Σκάτα, τώρα περνάμε από τον φάρο. Φαίνεται σχόλια. Παιδιά, φαίνεται μακριά το αεροπλάνο. Περιμένει. Εδώ. Τι έγινε η προσγείωση. Πάμε. Βγήκα στο παρατσάκ. Πάμε. Λοιπόν, είμαστε στο Λονδίνο. Πού είσαι, Θα περάσω αυτή τη γέφυρα. Στη γέφυρα, ποια γέφυρα, τη σπασμένη ή τη καλή? Την καλή. Ευτυχώς, γιατί πέρναγε στη σπασμένη είναι για αργότερα. Τι σπασμένη. Λοιπόν, αρχικά είναι στο Λονδίνο και έχω δει ότι έχει χάλια καιρό. Τι είναι αυτά? Λονδίνο. Βλέπω μετρό. Όχι, δεν είναι μετρό. Αυτό είναι ένα αρχαίο μνημείο του Λονδίνου. Νοσοκομείο. Ναι, έχει νοσοκομείο το Λονδίνο. Μπράβο. Αφού Λονδίνο είναι. Άλλο νοσοκομείο. Ναι, έχει πάρα πολλά νοσοκομεία αυτό. Το Big Ben! Το Big Ben! Ναι, τέλειο. Ακούστε. Καλά είσαι από το 300 π.Χ. εσύ. Πώς είσαι έτσι ντυμένος? Τι είναι? Μια χαρά το όμως. Τώρα που κοιτάξεις μόνο σου το είδες καλύτερα. Πάμε στη τράπεζα. Ναι, εντάξει. Εγώ λέω τώρα να φύγουμε από το Λονδίνο για να μην παραμίσω 20 λεπτά τώρα εδώ. Να, δεν θα μπορούμε τίποτα να αγοράσουμε τώρα. Δεν πειράζει, μωρέ. Έλα, πάμε. Ναι, πού να πάμε, σε Σκωτία, Ουαλία? Σκωτία. Και μετά Ουαλία και μετά φεύγουμε. Και Βόρεια Ιρλανδία δεν θα πάμε. Ξεχάσαμε αυτό. Είναι γενικά νησί, οπότε θα χρειαστούμε και πλοίο. Αεροπλάνο βασικά. Αργότερα θα φύγουμε. Ναι, σε αυτή τη φορά κυρίως θα κάτσουμε περισσότερο. Ναι. Μου κάνει εντύπωση το Big Ben, αλήθεια. Να την καλή γέφυρα. Να από αυτήν πέρα. Λοιπόν, βλέπω την Ουαλία, Βόρεια... Εκεί κάτω είναι Βόρεια Ιρλανδία. Βρώμικα μέρα, Ιου. Λοιπόν, Σκωτία, Ουαλία. Σύνορα Σκωτίας και Ουαλίας είναι εδώ η γέφυρα. Τώρα είμαστε Σκωτία. Σκωτία επίσημα.
Λοιπόν, και από εδώ θα σας δείξω το εγκαταλειμμένο χωριό Νόρτζιτστ. Και έχει σπασμένη γέφυρα. Ωραία. Ωραίο όνομα, να πω την αλήθεια. Δεν κατοικείται από το 1942 από τους βομβαρδισμούς των ναζιστών. Όπα ρε, είναι καμένο. Είναι καμένο ρε. Το ξέρω, αφού είναι... Όπα ρε. Βλέπεις τι έχει γίνει. New update. Καμένα δέντρα. Κάνει να περάσω τη γέφυρα ή θα πέσω. Πρόσεξε γιατί είναι πολύ επικίνδυνο και μην τρέχουμε τώρα σε κανένα νοσοκομείο διακοπές. Μην αρθείς τα κάγκελα. Καλύτερα φάμε εκεί. Παιδάκι μου, βοήθαμε. Πάμε στο νοσοκομείο λιγάκι, χτύπησα. Out. Έλα. Εντάξει. Μπορώ. Το νιώθω καλή. Η Ουαλία. Δεν χρειάζεσαι το νοσοκομείο, είμαστε καλά. Περάσαμε Σκωτία, Ουαλία, τα είδαμε. Ουαλία είναι εδώ. Σκατά δεν έχει τίποτα. Έχει το χωριό, είναι μισό Ουαλίας. Τρόμαξα. Και πάμε Βόρεια Ιρλανδία. Ναι, και μετά αεροδρόμιο. Πρέπει να περάσουμε θάλασσα. Για Βόρεια Ιρλανδία. Ναι. Περίμενε, εδώ είναι η Βόρεια Ιρλανδία. Μάλλον. Όχι, αυτό πιάνει τη Ουαλία. Αλλά είναι πολύ ωραίο. Εδώ είναι ρε! Λίνστεν είναι αυτό. Εκεί είναι. Δεν το ξέρεις. Από εκεί είναι το Λονδίνο. Λίνστεν είναι από εκεί. Ρε, εδώ. Εδώ πέρα, όχι το Λονδίνο, εδώ. Ναι, Αγγλία είναι το απέναντι. Όχι. Άντε είναι κοντά στο Λονδίνο η Βόρεια Ιρλανδία. Ναι, αυτό σου λέω είναι κάπου εδώ. Ξέρω. Πρέπει να περάσουμε πάντως θάλασσα. Θέλουμε, δεν θέλουμε. Ακολούθαμε. Πάμε στη τράπεζα εκεί πέρα. Στη τράπεζα Λονδίνου. Έχει πολλές τράπεζες. Πες μου τι βλέπω. Πες μου τι... Νομίζω ότι βλέπω. Ναι. Ναι, την είδα κι εγώ. Τι σημαίες τις βλέπεις? Ναι. Νάτι. Είναι αυτό ένα τμήμα. Υπάρχουν και άλλα τμήματα που δεν θα τα δούμε εμείς σήμερα. Θα δούμε... Σκέφτομαι μια μέρα να κάνω κάτι ξεχωριστό. Τι? Το καλοκαίρι. Μέχρι το καλοκαίρι θέλω να μου γράψετε όλοι πολλά σχόλια για να κάνω comment song. Ναι. Τι? Κοίτα, αυτό το έχει δημιουργήσει το 2J. Δεν με νοιάζει. Αλλά δεν θα... είναι. Ο 2J. Ναι. Okay. Έχει κι άλλο η Βόρεια Ιρλανδία, οπότε πάμε εμείς, φύγαμε. Γι' αυτό δεν με νοιάζει, είναι άσχημο. Πλάκα κάνω. Πάμε στην Νικοσία. Ταξιδεύουμε, παιδιά. Τώρα πάμε Νικοσία. Θα πάμε Ρώμη για να πάρουμε πλοίο για Νικοσία. Ναι. Πάμε στη Ρώμη. Παιδιά, φτάσαμε. Ναι. Φτάσαμε. Αλλά δεν ήρθα. Θα κάτσουμε τώρα λίγο στην Ιταλία γιατί είναι χώρα, είναι καλή. Μετά θα περάσουμε τη γέφυρα για να κάτσουμε και λίγο στη Ρωσία να σας δείξω και το κάστρο αν δεν έχετε δει τα προηγούμενα επεισόδια. Και μετά θα πάρουμε το πλοίο για Νικοσία. Ναι, για να δούμε τώρα όμως εδώ την Ιταλία πριν πάμε σε όλα τα μέρη. Να το Airbnb που κλείσαμε για μας. Ναι. Να το ένα απλό σπιτάκι. Πώς έχει και γιατί. Εντάξει. Ναι. Επειδή είναι ακριβό Airbnb. Πάμε τώρα Ρωσία. Οκ, απλώς εγώ θα πάω να αγοράσω ένα φαγητό των Ιτάλων. Εγώ μόλις αγόρασα τούρτες από τους Ιταλούς. Οκ, εγώ πάω να αγοράσω το αυθεντικό τους φαγητό. Λοιπόν, εγώ πήρα αυθεντική πίτσα. Θα μου δώσεις λίγο. Ναι. Φαίνεται νόστιμη. Ιταλιάνο πίτσα. Πίτσα. Αυτή η Ισπανία. Θα πάμε και στην... Υπάρχει Ισπανία, αλλά θα πάμε, ξέρεις. Δεν την έχω φτιάξει, αλλά κανονικά υπάρχει πολλές χώρες, αλλά... Θα πάμε σήμερα. Άλλη μέρα. Παιδιά, θα πάμε δυστυχώς μια άλλη μέρα Ισπανία. Γιατί ξέρω... Προσοχή εδώ, παιδιά, ούπα! Γιατί ξέρετε, εντάξει, μετά το βίντεο
Θα σας πω στο τέλος του βίντεο μου ή στη μέση, ποτέ δεν σας πω. Πάμε στο κάστρο. Κλείνουμε φυσικά γιατί είναι ιερό μέρος. Το Airbnb είναι εδώ στο κάστρο. Έχω μείνει να μείνουμε εδώ. Δεν μπορούμε. Από κάτω αν θέλεις. Τι λες να μείνουμε εδώ πέρα για σήμερα και αύριο να πάμε Νικοσία. Εντάξει, καληνύχτα παιδιά. Καληνύχτα. Αχ, καλημέρα. Καλημέρα, είναι μεσημέρι. Δεν ξαναρχίζω βίντεο. Είναι μεσημέρι. Ξέρω. Γιατί κατέβηκες έτσι, αλήθεια? Έτσι ήθελα να κατέβω. Μου φαίνεται είσαι όντως Ρώσος. Ή πιες παραπάνω βότκα από ό,τι έπρεπε. Ναι, πιάμε και λίγη βότκα. Εννοείς λίγο παραπάνω ήπιες. Πίτσα. Λίγο λιγότερο. Έπρεπε να πιεις παραπάνω για να είσαι πιο τρελός. Τώρα πάμε και εδώ πέρα που είναι. Τι είναι εδώ πέρα? Μόσχα και αεροδρόμιο. Μόσχα. Ναι. Σιγά το πράγμα, παιδιά, εδώ είναι ξένα σπιτάκια. Που έχει το δικό μου βασικά. Δεν είναι δικά μας αυτά. Είναι ξένων. Τώρα πάμε με το πλοίο. Με το πλοίο. Σε μια βάρκα. Μπαίνω κι εγώ στο πλοίο. Πάμε στη Νικοσία. Κι εγώ, ωραία. Ωραία, πάμε. Να η Νικοσία. Και αυτό είναι το σπίτι που μένουμε. Αυτό. Λίγο κλεισμένη η Νικοσία, έχω να πω. Ναι, αλλά η θέα 10. Σίγουρος. Ναι, έτσι είναι η Νικοσία. Δεν είναι και η καλύτερη χώρη για να πας ταξίδι, αλλά... Πρέπει να του κάνει ένα καστίκα για το βίντεο. Κοίτα, νομίζω τα 80 emeralds που δώσαμε αξίζανε. Ναι ρε. Εκτός να εξαιρέσουμε την πίτσα που κόστησε 45. Ναι. 45-64. Τόσο ενδιαφέρον η Νικοσία. Πάμε. Να πούμε. Περίμενε. Βγαίνω λίγο. Σε λιγάκι θα βγω γιατί εντάξει μωρέ. Βγαίνουμε. Μιλάω, κάτσε να βάλω μια φρούτα από την Ιταλία. Ναι. Πρέπει να είναι Και μια πίτσα από την Ιταλία. Πρέπει να είναι η χειρότερη απόφαση που έχουμε πάρει σε βίντεο. Να πάμε με τα πόδια από την Νικοσία. Μέχρι εδώ. Ναι. Μέχρι την πόλη. Παιδιά. Ακόμα και το Λονδίνο είναι πιο κοντά. Όχι, θα πεθάνουμε στη μέση του ωκεανού. Γιατί το Λονδίνο, αν σκεφτείς, είναι κάπου εκεί πέρα βασιά. Φουσκωτές βάρκες που είχαν κάνει. Φουσκωτές καιρό θα πάρει. Να φτάσουμε γύρω με φουσκωτή 4 ώρες. Δεν πειράζει. Κάντε και στο τέλος θα σας πω πόσα χιλιόμετρα κάνουμε και σας είπα. Θα σας πω εγώ τη γνώμη μου για όλο αυτό και στις 150 εγγραφές θα σας πω τι θα κάνω. Μπορεί και να σας είπα πια, το ξέχασα. Πάντως τόση ώρα μας ήταν 125 emeralds. Άξιζε παιδιά. Όμως, και στις 150 εγγραφές που θα είναι το επόμενο challenge θα πηδήξω από ελικόπτερο. Ναι, καλά ακούσατε. Στον ουρανό και ο σκοπός είναι να πέσω στη θάλασσα. Στο Minecraft εννοείται. Ναι, εγώ θα το κάνω στα αλήθεια μια μέρα. Ελπίζω, βασικά δεν ελπίζω. Ό,τι είπα. Λοιπόν, εγώ θα το κάνω στο Minecraft και 150 εγγραφές. Και τώρα πάμε να... Παιδιά, κάντε subscribe. Και τώρα πάμε μαζί να πούμε πώς περάσαμε. Εγώ τέλεια. Και εγώ τέλεια πέρασα, μας κόστησε 120 emeralds. Εμένα. Ελπίζω να ξαναπάμε. Και παιδιά, θέλετε part 2. Τι εννοείς part 2? Το part 2 με τις 150 εγγραφές που θα πετύξω από το ελικόπτερο στο Minecraft. Όχι εννοώ για να ξανακάνουμε χώρες σαν από μένα στις 200. Θα είμαι και εγώ μαζί παιδιά σε αυτό το βίντεο. Όταν το κάνει να κάνετε like, subscribe και στον ΟΗΕ αλλά και σε μένα γιατί κρίμα δεν είμαι κι εγώ. Στις 125 εγγραφές θα μου γίνει το part 2. Οπότε ρίξτε όλα ένα like, ένα σχόλιο και μια εγγραφή. Και εγώ παιδιά κρίμα δεν είμαι. Σε μένα και το 3. Για ξαναπες το αυτό. Σε μένα και το 3. Και παιδιά αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε ένα like.
subscribe και comment και share. Εγώ θα κάνω comment στο βίντεο μου, δεν χρειάζεται, εντάξει. Και τα λέμε στο επόμενο. Yes και το άλλο και αυτό το challenge. Και τα λέμε στο επόμενο. Αλλά τώρα πρέπει να κάνουμε και το άλλο challenge που πάει. Γι' αυτό παιδιά κάντε ένα subscribe. Και τα λέμε στο επόμενο. Please παιδιά, εντάξει, ας φάμε λίγο Italian pizza. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye.